Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε αλλαγή τον κωδικό πρόσβασης. Σαν αρχικά όταν γίνεται η αγορά του GPS, ο κωδικός πρόσβασης είναι από το 1 μέχρι το 9. Κάνουμε είσοδο στην εφαρμογή, τσεκάρουμε το όνομα χρήστη, μετά πατάμε επάνω δεξιά στο ανθρωπάκι πάνω το θαυμαστικό, πατάμε αλλαγή κωδικού πρόσβασης, πληκτρολογούμε τον παλιό τον κωδικό που είναι από το 1 μέχρι το 9 σαν αρχική αγορά όταν το κάναμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Από κάτω πληκτρολογούμε το νέο μας κωδικό που θέλουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλουμε από το 1 μέχρι το 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ξαναγράφουμε πάλι το ίδιο από το 1 μέχρι το 6 και πατάμε υποβολή. Τροποποιήθηκε επιτυχώς. Τώρα για να βάλουμε τον καινούριο κωδικό θα πρέπει να κάνουμε μία φορά έξοδο από την εφαρμογή. Ανοίγουμε πάλι την εφαρμογή. Τώρα επειδή έχει αποθηκεύσει τον παλιό κωδικό, αν πάμε να κάνουμε είσοδο θα μας λέει ότι ο κωδικός είναι λάθος. Θα πρέπει να σβήσουμε και να βάλουμε το νέο μας κωδικό που είναι από το 1 μέχρι το 6. Και μπαίνουμε με τον καινούριο κωδικό. Ευχαριστώ.